Όπως παλιά, ο διάδρομος στα βίντεο, όπως παλιά. Πού είναι τώρα ο καβλερός? Εκεί πάνω είναι. Πόσο νουμπ είσαι. Τα έπλεξες τα ρούχα? Ε? Τα έπλεξες? Όχι ρε φίλε, έχω και ένα παιδί τώρα. Τι θες? Πάντα ήθελα να έχω αυτή τη δικαιολογία. Έχω ένα παιδί. Καλά, παπάρια, τίποτα. Μαλάκα, τι έριξε. Τον ήλιο να σου παίζει. Ποιον Νίλου, ναι, η αφρικανική σκόνη. Αυτή είναι συγκεκριμένα από. Κάτσε να δω. Ναι. Κάνε μια μουριακή ανάλυση. Λοιπόν, αυτή η σκόνη είναι. Πώς είναι ο Νίλος? Mm-hmm. Δεξιά έχει ένα χωριουδάκι. Πώς το λένε το χωριουδάκι? Δεν θυμάμαι τώρα, με διαφεύγει. Άμα μπω στο Google θα το βρω. Από εκεί περίπου είναι και τα περίχωρα, 5 χιλιόμετρα μέσα έξω. Ναι. Από εκεί είναι η σκόνη αυτή. Έχω πάει όταν ήμουν μικρός. Έχει χαρακτηριστική, έχει μέταλλο μέσα, γιατί εκεί η ατμόσφαιρα έχει μεταλλεία και έχει κλείψει και σιλίου. Ναι ρε μαλάκα, και το έβλα κιόλας προχθές. Άστα, άμα το κάνεις έτσι γορδουνάς μου. Λοιπόν, τώρα είναι για το κάνεις βούρτσα, να γίνει βίδες στο μαύρο. Μάθαγε. Το ρίξω νερό στον καράζ, αυτό φεύγει με νερό. Ναι. Πάμε με αυτό στον καράζ, το οποίο δουλεύει όταν είναι κρύο, μετά αρχίζει να κάνει κοψίματα. Αλήθεια. Θα φωνάξουμε τον Στέφανο. Θα φωνάξουμε τον Παναή, άμα θέλει, άμα μπορεί. Ο οποίος έχει πάρει σένσορες, μάτι, τροφάλου, TPS. Το έχει πάρει προσωπικά αυτός, ε. Μαλάκα, πρέπει να τη βρούμε, τις καταγείται. Παράλληλα όμως θα πάμε σήμερα για Σούπρα. Ναι. Πάμε να κάνουμε μια εργασία στο Σούπρα και τα σίδερα που είχα βγάλει, να τα γυαλίσουμε. Θέλει λίγο. Μου κάπα 4. 4. Το καλό. Και μετά πάμε να δούμε τι γίνεται με αυτό. Γιατί υποτίθεται ο Κόγκας μου λέει εδώ και δύο εβδομάδες τώρα είναι έτοιμο. Πάμε να δούμε τι σκατά έχει κάνει. Πάμε και σύνεργα να είμαστε. Με είχε πει τέλος εβδομάδας, θα τελειώσει, το πάρω. Αν όχι, μου λέει Δευτέρα. Τέλος εβδομάδας. Αυτή. Μπράβο. Ναι, σε δύο μέρες. Αν όχι, Δευτέρα μετά με λέει. Οκ, πάμε. Λοιπόν, εγώ θα πλύνω αυτό που έχει γίνει χάλια μαύρα, γιατί θα έρθει να το δει και ο προβατογνώμονας, για να πάμε να φτιάξουμε τη ζημιά. Και ο Σκουφ θα τρίψει τα σίδερα για το Σούπρα, τα οποία είναι αυτά. Εδώ είναι όλα τα εργαλεία, έτοιμα είναι, μόνο τη μάσκα ψάχνουμε. Το παίρνει, τα τρίβει, θα βάφουμε σπρέι, πήραμε σπρέι. Τα σπρέι πού τα βγάλες? Δεν τα βγάλα. Λοιπόν, να δείξουμε τι πήραμε. Νομίζω είναι και ελληνικά προϊόντα. Έχουν έρθει και πατάκια από τον φίλο τον Νίκο στην Αθήνα, θα στα δείξω. Για την Μπέμπα που έκανε δώρο. Και τον Θέμη έκανε για το αμάξι του. Λοιπόν, πήραμε αστάρι, primer, μήνος. Πήραμε υψηλής θερμοκρασίας, fire coat, για τα καπάκια αυτά που θα είναι πάμε την εξάρτηση. Και πήραμε και άλλο fire coat και ένα απλό mat, γιατί είναι ωραίο. Έτσι και την μπορούμε.
Λοιπόν, τελείωσα. Εντάξει, με ζόρισε λίγο. Αυτή η κολοβρώμα από την Αφρική, ρε παιδιά, δεν έφυγε με τίποτα. Ο Σκούπης μου λέει, με ένα νεράκι θα φύγεις. Αλλά ποιο νεράκι? Όλο με το σφουγγάρι δύο φορές, γιατί... Και δείτε εδώ, το έχω περάσει το σφουγγάρι και πάλι έχει τέτοιο. Πάλι έχει μείνει πάνω. Βλέπετε? Ρε καλά σου, ρε μηδιά. Βρίσε μας και λίγο, ρε. Μην περνάς μόνο, έλα κάτσε να μιλάει. Καλά σε λέει, ναι, μόνο περνάτε. Λοιπόν, ξεκίνησε ο Σκούπης να το κάνει με το ηλεκτρικό. Αλλά δεν βολεύει. Τι δεν βολεύει? Βγαίνει βούρτσα. Ναι, δεν είναι για εκεί. Πετάει βούρτσα. Οπότε εδώ με το χεράκι. Πολύ προχειρή δουλειά. Έχει πιο σκληρή. Δηλαδή... Έχει μια άλλη σημαίνει πως εκεί πιο σκληρή. Εγώ ξέρω ότι χρυσές είναι για αυτή τη δουλειά που θέλω. Ήτανε στη σειρά. Ποια ήταν πιο δεξιά? Εκεί είναι πιο σκληρή. Η μαύρη, η άλλη. Όχι μαύρη, την άλλη μεριά. Η άλλη είναι... Για σημαίνει, εκεί είναι πιο σκληρή. Θα δούμε τώρα. Πάντως εντάξει, ψιλοκάνει δουλειά. Δείτε εδώ. Αυτό το καθάρισε. Έτσι και τώρα θα το πλύνω. Και σίδερο. Θα το πλύνω, αστάρωμα. Η μαύρη είναι το βρίσκα. Όχι η μαύρη, βρε μαλακά, η άλλη σου λέω. Η πιο δεξιά, ποια ήταν? Η ασημένια. Η ασημένια είναι πιο σκληρή. Εδώ θέλει αυτό που κάνει τις τέτοιες. Τις χάρες. Τις χάρες. Τις χάρες, θέλει να καθαρίσουμε κάτι σιδερένιες βούρτσες. Ναι, που κάνει έτσι σαν. Για δες εδώ. Έχει την τεχνική που το πιάνει, πρέπει να είναι κατάλληλη. Έλα. Πώς είναι η δυναμία? Ίδιο πράγμα, είναι και τα αυτό. Ποιο κλείνει, εσύ ό,τι σε βολεύει. Μάγκες, δείτε εδώ. Το πέρασα όλο με σφουγγάρι, σαπούνι, νερό και η κολοσκόνη ακόμα πάνω. Εντάξει. Τι άλλο να κάνω δηλαδή, αλήθεια. Όταν έτριβα ξύλο, αυτές που και δεν ένιωθα τίποτα. Από εδώ, φίλε, δεν τρίβεις. Δεν γίνεται τίποτα. Εντάξει, να φτύξουμε το άλλο, να κάνουμε ρόπι τα σημεία, δύσκολα θα περάσουμε το άλλο. Το ηλεκτρικό. Ρε, το πετάει. Άμα πας να τρίψεις, το πετάει. Κάνει μία που κάνεις, μπα, το πετάει. Ναι, θα μπορούσαμε να το πάμε με βολή, αλλά είναι πανάκριβη και θα κάνουμε και χρόνο και εντάξει. Έτσι τώρα εγώ θέλω να φύγουν αυτά τα χοντρά από έξω, η επιφάνεια που έχει. Η επιφάνεια θα φύγει με αυτό που τρίβεις. Δεν μας πειράζει, γιατί θα βαφτεί με αστάρι. Αυτό δεν μπορεί να σκουριάσει από εκεί κάτω βαμμένο και αυτά. Είναι στην εξάρμηση. Θερμοκρασία έχει φέρει υγρασία. Δεν είναι αφήνει να κάτι πάνω, καταλαβαίνετε. Και στο φινάλ και να σκουριάσει, εντάξει, σιγά. Τόσα χρόνια δηλαδή άβαφο και ήταν έτσι άβαφο. Με το μαμά το τι είχε εδώ πέρα. Αυτό να διευκρινίσει, δεν φύγει ότι. Ναι, αυτό το δείχνουμε τώρα. Είναι μια λύση. Είναι μια λύση για να την κάνει σπίτι σου, α πούμε. Σπίτι σου, πόσο κάνει βούρτσα, 3-4. Πήραμε βούρτσα μεταλλική, αλλά δεν έχουμε τώρα τρυπάνη. Θέλει τρυπάνη αυτή. Εννοείται μπορεί να το κάνει πιο επαγγελματικά, πιο σωστά, πιο. Ναι, ναι. Μην πείτε από κάτω, δηλαδή, μην τρελαθείτε. Δεν είναι ούτε την προτείνουμε. Τι θα παίξει, πέτρε, κολλημένε. Κολλημένε, πεθαντά πόσο σε αυτό ήταν. Και κόλλησαν πέτρε. Έλειωσε η πέτρα και κόλλησε. Καλά βγήκε. Το ρίξα ένα πλήσιμο και θα κάνω. Το ρίξα και με το πιεστικό τώρα, μπας και κάνω τίποτα. Άμα είχαμε, ρε φίλε, χρόνο και χρήμα. Εντάξει. Άλλο όπως γινόταν. Αμοβολή είναι το σωστό, ρε φίλε, αλλά θα το χάσουμε. Εντάξει. Αλλά να σου πω κάτι, αυτό είναι τώρα κάτω το αμάξι. Θα βαφτεί τώρα, θα φαίνει τίποτα, φαίνεται ένα ωραίο μαύρο μετά. Ναι, άμα αυτό ήταν μπροστά υψηλή θερμοκρασία μαύρο. Στο μηχανοστάσιο, δεν θα. Ναι, πάνω στο μηχανοστάσιο δεν κάνουμε αυτό. Θα το κάνουμε. Άλλοι τα βάζουν όπως είναι πάνω, θα ρίχνουν ένα στρέβο πάνω μαύρο τώρα. Εμείς δεν θα στρίψαμε τώρα, το βλέπω. Δεν στη τι έχω βγάλει. Λοιπόν, θα τα πλύνω τώρα. Κράτα. Δεν ξέρω τι πάθα. Λίγο τούμπα θα βρει. Δεν την καταγράφω. Α,
κάπατες να τις βγάζουμε. Το σκούπισε λίγο σκούφ και τώρα. Και τώρα έχουμε ανατινάξει. Τι λέτε. Μήπως είναι χαλασμένο το πιστόλι. Πώς είναι χαλασμένο το πιστόλι. Θα λειτουργούσε. Τώρα λύθηκε. Πώς πίεση έχει. Χάλασε το πιστόλι. Ή δεν μπήκε καλά ή χάλασε. Κάτσε ένα παιδί. Είναι δυνατόν, μαλάκα, τι μπορεί να έχει το πιστόλι είναι. Μετά από πόση ώρα ψάχνουμε γιατί δεν βαράνε, δείτε εδώ. Γαμώ τις μαλακίες τους γαμώ. Ναι, όντως τους σπιράλ είναι. Τα σκολοσπιράλ τους. Ναι. Και του νερού το άλλο δεν με βόλεψε. Χίλιες φορές το κινέζικο και ας έσκαγε κάθε 5 φορές. Τι μαλακία ρε μαλακά. Τώρα δεν σκίζεται, αλλά κάνει δίπλα. Γαμώ τη μαλακία σε σπιράλ. Βλαστιχένιο θέλει φίλε στο κοφλέρ. Βλαστιχένιο και μπάμε. Το κοφλέρ έχει πολύ πίεση. Πάρτο, πάρτο. Κούνα το αστάρι. Πιάστε το που... το αστάρι. Θα δείξω μάρκα. Ναι, την έδειξα ήδη. Σε ένα περιμένω να τα δείξουμε. Έλα, φέρε, πάρε, πάμε. Κράτη. Πάρε και ένα μαύρο υψηλόν. Το φώτι και το ξέρω. Θες βιασύνη στο μας φάνε, ρε. Τι. Έρχομαι. Τι κάνεις ακριβώς. Παίρνω εξοπλισμό, ε. Μην αρχίσετε τις κρίνες πάλι όπου να είναι βάφης. Εδώ δεν έχουμε κάτι που να φοβόμαστε να μην βαφτεί, όλα είναι σκουπίδια. Είναι... Και να τη θυμίσει πάνω εκεί η αστάδη μας πειράζει. Δεν θα μπορώ. Όχι, εντάξει, πόσο μου πάθει να... Μια αυτοκίνηση. Θα το κάνω εγώ γιατί σε βλέπω επικίνδυνο. Όχι, δεν μπορώ. Αν δούμε το ωραίο. Αν το ρίξεις ψηλές, κάθεται καλύτερα. Το αφήνεις στεγνό, ρίξεις την επόμενη. Μπαίνει και ράζω αυτό να ρίξεις. Όχι ρε, έτσι λένε, ρίχνεις. Και το ράτζο δεν μας πειράζει να ρωθεί, γιατί θα λες το ράτζο. Ο ράτζο μετά θα αποκτήσει αξία. Μικρομία θα είναι. Εντάξει, απλά θα έχει τα textures από κάτω αυτά τα που δεν μπορείς να βγάλεις. Βάλε και θα το δει κανένας, είναι πάρα την εξάτμιση. Απλά λέμε όταν το σηκώνεις να μην είναι αυτό το χάλι μαύρο. Καλά, ναι. Αλλά το βάψιμο, να ξέρετε, ειδικά και το αστάρι στην αρχή το ρίχνεις, δεν θέλει να το κάνεις να στάζει, να γίνει πηχτό. Θέλει μια λεπτή στρώση, 2-3 λεπτές στρώσεις, ώστε να κάτσει μία πάνω στην άλλη καλά. Για να μην φεύγει εύκολα, μην γαζουνιέται. Πρώτη φορά βλέπω άνθρωπο να βάφει με τον αντίχειρα. Είσαι σκληρός. Μετά από λίγο θα βάψεις εσύ. Με likes. Θα δείξω όλες τα δάχτυλά σου. Όλοι like, παιδιά! Να το σήμασες. Λοιπόν, κάτσε να φύγει λίγο η σκόνη. Καμιά θέλει μάσκα, όταν θα βγω έξω. Σαν να βάφεις τελευταία, θα βάλει μάσκα στο μάθος από εκεί πέρα. Θα πήρα μάσκες εγώ. Ωραία είναι, ρε. Γάντια. Ωραία είναι. Απλά όλα αυτά, θα γυρίσεις ανάποδα στεγνώση, θα γυρίσεις ανάποδα, θα κάνεις δύο εδώ, τρεις στρώσεις να μην φαίνεται. Ανάποδα στεγνώση και μετά κάνω και εδώ πίσω. Ναι, πόσο στάρια έχουμε. Δύο, λες να φτάσουν.
Θα φτάσουμε. Ξέρω να κάνουμε διαχείριση ανάλογα. Όπως είπες, κάνουμε εξάμεινο θα είναι. Έλα, φέρε. Φέρε τα λιμπάνια. Βάλε μάσκα. Καλά, την κλείτωσα. Ναι, δείξτε το. Όλο αυτό πίνει στην πνευμόνια του και δεν τίναξε κιόλας. Δεν φαίνεται, πως κρυγαλίζει, δεν θέλω. Εδώ έχουμε θερμοκήπιο. Μεγαλώσουμε λουλούδια. Όχι, τώρα σίγουρα κάποιος πέταξε για πίδι μαλακία του. Τι, δεν μεγαλώνει λουλούδια εδώ. Όχι, τι μπορεί να μεγαλώσουμε μέσα. Όχι, δεν μεγαλώσουμε αυτό που νομίζετε. Μόνο ανταλλακτικά μεγαλώνουν εδώ πίσω. Δεν είναι τόσο κοντά. Κάτσε, κάτσε. Το βλέπεις ότι το έκανε σιγουρό τώρα. Έριξε πάρα πολύ. Τι έκανε αυτό που έκανε, έτσι. Ναι, έτσι. Αυτό. Ναι, μία στρώση όλη έτσι για να καλυφθεί. Το αφήνεις τεχνώνει. Στη δεύτερη να δεις ότι δεν θα φαίνεται κανένα τίποτα. Αυτό θέλει. Έτσι βάφεις. Το άλλο συνεχόμενο θα αρχίσει να στάζει και η μύτη μετά από λίγο. Τις γωνίες φίλοι γιατί έχουν αρβάξει. Έτσι. Ίσα ίσα την πρώτη και μετά το αφήνεις και... Πολύ κοντά βάλες. Εντάξει, άστο τώρα, άστο στεγνώσεις. Λίγο να τα καλύψω. Δεν είναι καλύτερο στην πρώτη πρέπει, αλλά κάτω σου λέω. Τώρα ας πούμε, θες ότι το πρώτο που ακόμα δεν είναι στεγνό, βλέπεις. Όταν στεγνώσεις γίνεται ματ. Καλά, ναι, πάμε. Πάμε και θα δεις τη δεύτερη πόση θα φαίνει τίποτα σχεδόν. Μπέμε. Περίμενε. Λοιπόν... Αυτό μετά πάει για πέταμα, να ξέρεις. Το γάτι. Έχει φάει. Έχει φάει ξύλο. Λοιπόν, έχουμε εδώ, ευτυχώς και τις έψανα και λέγα που θα βρω τις βίδες. Τις βίδες που είχε, που πιάνανε αυτά τα καπάκια. Οκ. Πώς θα τις ξεραστούμε. Το καπάκι αυτό που με έδωσε έχει τρύπα. Αλήθεια. Ναι. Περίμενε. Και αυτό έχει. Ταινία, περίμενε. Περίμενε. Θα είδα με ένα καπάκι. Για τρυπούλα, είναι για τις αναθυμιάς και αυτά. Κλείνουμε τρυπούλα και ψεκάζουμε τα W40 στις βίδες. Κάποιοι λένε και κοκακόλες, μαλακίες, όλα αυτά. Όχι, θα πούμε, τέλος πάντων. Και... Μαξίδι με βολεύει το αριστερό. Με το δεξί με βολεύει το τρύπο αυτό. Την κεφαλή, μόνο. Γενικά, ναι, η μέσα εντάξει. Το μέσα... Κανονικά πρέπει να τις αφήσουμε να μουλιάσουν, ε. Και θα τις κάνω και θα τις ψηφιακάσω με αστάρι, χρώμα για να είναι και αυτές όμορφες. Κούνα τις κοινούν. Να γουστάρουνε. Τις αφήνεις λίγο μαλακώσουνε και μετά τις βγάζεις μία-μία και τις κάνεις. Τις τρύπεις με αυτό. Λίγο να φύγει η σκουριά ή πολύ. Ό,τι κάνουμε και στα άλλα ουσιαστικά. Μετά λίγο, απλά να δούμε πώς θα τις περάσουμε και κάπου. Μπορεί να τις καρφώσουμε. Θα τις καρφώσουμε ένα σφελιζόλ. Τα κεφάλια έξω, αστάρι, σπρέι. Εντάξει, στο βίδωμα πιθανότατα να φύγουν κάποια κομματάκια, αλλά τουλάχιστον θα είναι εκείνο το άσχημα από κάτω το σάπιο. Δες τώρα, είναι χάλια μαύρο. Αυτό. Round 2. Δες τώρα. Five. Αυτό που τα έκανα λεπτά, ήδη έχουν στεγνώσει. Εδώ που βαρέσαν πολύ και εκεί που είχα βαρέσει εγώ λίγο πολύ, είναι ακόμα υγρά. Δες τώρα πώς θα καλυφθεί σχεδόν τα πάντα. Είδες, στην τρίτη δεν θα έχει μείνει τίποτα. Και θα είναι και λεπτές τρώσεις που σημαίνει ότι θα έχει κάτσει καλύτερα πάνω, θα φεύγει εύκολα. Δεν θα γρουζουνιέται εύκολα. Αν βαρέσει αυτό μία στρώση πολύ εντονή και κάνει παχιά, μετά άμα τα χτυπήσει με ένα κατσαβίδι με κάτι, κατευθείαν φεύγει. Αν έχει πολύ λεπτές τρώσεις, θα ήταν περισσότερο. Εντάξει, αυτό που φαίνεται τώρα είναι τα ζαγρά που έχει. Να
Γεια μου, ρε. Το γάδι μαξί είναι πιο βρώμικο από τα βίδες. Λοιπόν, δες εδώ που έχουμε μαζεύσει το ζουμί, έχει γίνει μαύρο λάσπη. Άρα κάτι κάναμε ήδη. Ναι. Από εδώ τις παίρνεις. Πλανάρις. Έχουν πολύ πράγμα πάνω. Φεύγει όμως το σημείο. Έτσι άμα γίνει μπροντζέ, φίλε, είναι καλό. Άλλο καπόδια έχουμε. Πάρω από το σπρέι. Στο μαύρο. Έχει τρύπα και εκείνο θέλει ταινία. Τι θα τις αναπτύξεις. Ναι, σε καθαρό. Για παίρνει μας το. Τέλος. Ναι, δεν είναι τέλος. Βάλε, κάνα πανί, έχουμε κάτι εδώ δίπλα. Τίποτα δεν έχω, ρε. Τίποτα. Το μαγαζί είναι άδειο. Ή μάλλον ξέπλυνε αυτό. Εδώ. Και ξέπλυνε εδώ. Και εγώ θα συνεχίσω να τρύπω εδώ. Σκατά. Τίποτα. Έκατσε κάτω. Λίγο νερό, ρε. Με νερό το έκανα. Τι δεν έφυγε, εννοείς. Σαλάτι. Το χώμα, φίλε. Έκατσε κάτω. Το κόμμα! Ρίξτε και μια καλύτερη με το πανί. Κάτσε. Αυτά τι είναι, Μαξί. Ποια. Μαξιμάδια τη. Αυτά είναι, ναι. Ωραία. Ναι, καλά πήγε αυτό. Χάμε. Πρέπει το δεξί χέρι για να μην ξεβιδώνεται. Κάμε. Ή πρέπει να το κάνω προς τα μέσα. Μαξί, τι περίεργες ροδέλες δες. Έχει ροδέλα που γυρνάνε εξάρτητα από το... Αλλά κάτι... Και με τρέμερ γίνεται αυτό. Το τρέμερ το κάνω ακόμα καλύτερα. Υπέρνεις πίδες. Έβγουν τα χοντρά. Αυτές αν τις αφήσεις και ένα βράδυ όλο μέσα στο W40 θα γίνουν ακόμα πιο... Εντάξει, τώρα που φεύγει το rust, το χοντρό, αυτό είναι το σημάδι, έχει αλλάξει χρώμα το μέταλλο. Τώρα με τις ψεκάσεις με τέτοιο, θα είναι σούπερ. Θα κάτσεις. Ναι. Και αυτή μέσα, όλες πρέπει να τις κάνω. Όλες! Κάνω και αυτήν και μετά κλείστο και θα τις κάνω όλες, θα τις τρίψω. Αυτά τελικά, εργοτέλ. Από το πουθενά την είδα εκεί, λες, και ήξερα προχθές. Λέω πάρε να έχουμε όλο και κάτι τρίβουμε και φτιάχνουμε. Ναι, ναι, βολεύει. Έχουμε αφρολέξ κάπου, πρέπει να έχουμε. Ναι, κάπου. Να τις καρφώσει ένα κομμάτι αφρολέξ και έτσι όσο πάνω το δείξουμε πώς. Τελειπά, ναι. Αν είχαμε λίγο άμμο, τα βάζεις μέσα με το W40 και άμμο και καθώς τα κουνάς έτσι, η άμμος θα καθαρίζει. Έχει ένα καθαρίζει. Πάρκο εκεί πέρα, να πάω φέρω. Έχει. Να πάει ένα πάρκο έχει. Για γατιά. Να πάω φέρω. Και για γατιά, κάπου είχα πω για γάτσα. Το θέμα είναι ότι δείτε τόση ώρα αυτό που κάνω. Τράβηξε εδώ όλη τη, δείτε εδώ, μπίχλα και πώς έγινε στο καπάκι. Τώρα δεν είσαι κανένα πλύσιμο. Να τα πλύνω τώρα. Σκάτα. Σκούπισμα και βάψιμο. Πού θα καρφώσουμε, έλα, βρέσκα. Τώρα. Και χαρτόνι άμα βρούμε. Όσοι δίσου τώρα κάτσε και τα βάλε σε απόσταση. Μαγείρεψα σήμερα. Σε απόσταση, ναι. Έλα. Καθαρά είναι τώρα, τριμμένο όσο γίνεται. Σιδεροφάγο δεν σε λένε. Ναι. Αν τα βαρέσει τώρα σταράκι, μετά χρωματάκι. Μετά κρίμα. Τι έχουμε, πού είμαστε.
ακόμα κανένα. Έχεις ένα χέρι. Ναι, και μετά. Μετά το μαύρο. Black on black. Έτσι. Άρα ρίξε, καθώς θα το στάρι σε αυτά, ρίξε κλειστά. Ναι. Εντάξει, τελείωσα. Έκανε καλό καιρό και στο θερμοκήπιο εδώ είχε. Δεν σου φιλέψα. Είχε απαραίτητες συνθήκες και κατάλληλες. Σε αυτό είσαι καλός, βλέπω. Ναι, άμα τον έπαιζα και έτσι, πριν θα είχα θέμα να ξέρεις. Γιατί ρε, θα μεγάλωνε. Θα έπαθε. Αυτό είναι και από πάνω, δεν φαίνεται πολύ, μην το γάμας. Δεν πειράζει. Από πάνω αυτό. Από την πάνω μεριά. Ναι. Οπότε στα χέρια σου. Ρίξε μπάνω. Αλλά ισχύει, ναι, ναι, ναι. Δεν το δείτε. Ζάμπα, αυτό θα το κρατήσουμε κιόλας. Ναι. Ζάμπα... Ποτέ κανένας, ναι. Δεν πέραμε και δύο μόνο χέρια σε αυτό. Ναι, πώς έχεις κάνει. Δύο ήδη. Τώρα ναι, τζάμπα σπέρι ρίξε, πάει. Μην το βγάλει, ρίξε το λίγο, στα γρήγορα. Έτσι πάμε, πάμε από μακριά αυτό εδώ και τελείωσε. Εντάξει. Και τις τρύπες καλύτερα. Ναι, θα μπουν οι βίδες. Όταν κάνει είδες αλλάζει χρώμα για να καταλαβαίνεις που... Ναι, εντάξει, εδώ τώρα πιο, είναι... Πιο μπλε όταν στεγνώνει για να ξέρεις που έχει στεγνώσει. Ρίξε εκεί τα τρία για να δω τι θα πάει και. Ένα μπάρμαν θέλουμε. Ένα μπάρμαν θέλουμε, λέω. Δεν είναι κάποιος να βοηθήσει μπάρμαν. Θα κάνει αυτά... Θα τα πετάγει στον αέρα. Θα τα κάνει. Θα βάζουμε τον αέρα. Τους φέρουμε θέαμα. Ε, εντάξει, εντάξει. Το κόλπο με τις βίδες είναι να τις βάψει από το πλάι του. Τώρα δες που θα φύγουν όλες. Βαριέσαι. Εντάξει. Παίρνει και λίγο αυτό. Δώρο. Έξτρα. Θα το κρεώσουμε. Έχει βάψει μετά κάτι μια ακόμα αυτές. Ναι. Μπορούμε έξω να τα μάθουμε. Πεθάνουμε, ρε μαλάκα. Λίγο άνοιξε το μαλάκα, εντάξει. Φοράμε μάσκες. Πεθάνουμε, ρε. Και αυτό έτσι μακριά θέλει. Με τον ίδιο τρόπο. Ναι, ρε. Να κάνει μια λεπτή έτσι. Πρώτη αίσθηση, μετά τον έχεις βγει τώρα. Έλα, αφήνω να κάνει λίγο, τώρα που το έχω. Τώρα που με έχω. Εσύ αφού είναι πιο πολύ. Εντάξει, θέλω χρώμα. Αλλά πάλι μια να είναι αυτό το θολό στην αρχή, να μην είναι... Όχι, έτσι. Μας το ρόδιψε. Να ρε, στην αρχή θέλω να πω πρέπει να είναι αυτό το πράγμα. Ίσα ίσα. Εσύ κάτω είσαι, έκανες. Έκανες. Ούτε του χρόνου τα φέρω. Θα να θυμίζω, είναι πίσω βλωρά. Να δείτε. Λίγο στα αρχίδια μας. Καλά, η μπροστά λίγο περισσότερο στα Γουνάδο, γουνάδο. Πώς την περάσουμε, 2 ή 3. Δύο στα δύο. Δύο. Πίσω από το πότε κάνεις, μετά στάζει αυτό να ξέρεις. Να μπει το πεθάνω. Πάμε γιατί είχαμε. Τι κάνω άλλη. Και μια που την πλύναμε. Και το κλασικό γυαλιστικό που βάζω. Με βολεύει γιατί είναι αφρός.
το οποίο το απλώνεις έτσι, δεν πειράζει να πάει στη ζάντα. Και μετά αυτό γίνεται μαύρο. Θα δείτε σε λίγο. Το προφάει το λάστιχο και είναι κατά μαύρο. Για να δούμε τι έγινε εδώ. Εντάξει, σιγά σιγά. Θα ρίξουμε και άλλο από πίσω. Πια ντουμάνι μέσα. Ναι. Θα ρίξουμε από την πίσω μεριά ένα ακόμα και από μπροστά τέσσερα. Αυτή είναι πίσω, παιδιά. Μασάνουν για τέσσερα, δεν ξέρω. Άμα θα ρίξουμε. Γιατί τελείωσε το ένα. Σκέψου το αστάρι. Α, το αστάρι, άλλο όγκο έχει το αστάρι. Δεν ξέρω, εντάξει. Τους πρέπει να έχει περισσότερο. Τρία να ρίξουμε. Ρίξε από πίσω ένα ακόμα, αλλά εντάξει, δεν πειράζει, δεν φαίνεται. Και μπροστά όσο είναι. Και μπροστά όσο πάει. Τι έριξε εδώ, ρε φίλε, έχει φάει σκάλο μάρι. Τίποτα, ρε, αυτό είναι που κάνει τα δεύτερα που θα γίνει μαύρα γυαλισμένα και ήταν γκρι. Σκάλο με παιδιά με την μπέμπα, δεν έχει. Σκάλο με την μπέμπα. Άσε που μα στείλανε τη ζάντα, θα τι αλλάξουμε τώρα. Άλλο κι αυτό. Ναι. Ξέρα, σα λάστιχα, βάζει άλλε. Αεροτομή, κανάτσιο. Χθε, πρώτη είναι που οι άλλες 19 ρε σμα. Αυτή, δεν ξέρω, 16. Τι άλλα, 15, 16 ξέρω. Το λάστιχο που έχεις αυτό δεν. Όχι, δεν μπαίνει, και λάστιχα έχουν οι άλλες. Και ευχαριστούμε κιόλας τα παιδιά από τη Γερμανία. Αυτές θα σας πω. Αυτές τις πιάτες εγώ για δικιά μου. Που θα την πάρω χωρίς λάστιχα. Έτσι. Ούτε ζάντες. Τέρμα τρίπ το πλάνο μου. Ναι. Το σπίτι το έχεις. Ναι, ναι. Λοιπόν, σχεδόν γίνανε από πίσω, εντάξει. Και να μην τα κάνουμε πάνω από την άλλη, θα κάνω μια τα γρήγορα. Καλά, τις βίδες είναι πολύ βάρες. Τελείωσε. Έχουμε πριν και μετά. Για να τραβήξω μια φωτογραφία. Περίπου έχω το βίντεο να πάρω, εντάξει. Τι κάνει το δάχτυλο μας βάλω. Δεν πειράζει, εντάξει. Γι' αυτό βάζω το μεγάλο. Σε μόλις σκούλα. Είναι εκκλήτης. Εντάξει, έτοιμο εδώ. Μην φεύγουμε, εδώ. Και φεύγουμε. Καλά, θα στείλω να στείλουμε μέχρι να ακουστεί το Έρικα. Τώρα το αφήσουμε καλά στη γνώση. Και για να το γυρίσουμε μην γίνει ζαχρέ. Θα κομπείς πάνω στο. Ο γιατρός. Τα γύρισα, έχουν στεγνώσει από πίσω, πάμε και από εδώ τώρα που θα είναι το κάτω. Εντάξει, κοιτάξτε. Ωπα, αλλάξει την έρτρωξη. Εντάξει, γι' αυτό που είναι εκεί κάτω, τουλάχιστον είναι πολύ καλύτερα από ό,τι ήταν. Έχει πάνω τα σημάδια από το ίδιο το μέταλλο που έχει ψωριάσει. Αλλά δεν μας πειράζει τώρα αυτό, εντάξει. Έτσι και όσο απλά θέλω από κάτω να είναι μαύρο, μην είναι. Εξάτμιση είναι τώρα κάλυμα, ρε παιδιά. Εντάξει, μην τρελαθούμε. Έτσι ώστε στο μέλλον πάντα μπορώ να την βγάλω, να την κάνω αμοβολή. Άμα πάρουμε κανένα μηχανισμό αμοβολής, τώρα απλά θέλω να βγει και να μην είναι, έχει σκουριές. Στην αρχή, άμα το κάνεις έτσι με λεπτές, με λεπτά ψεκάσματα και κάτι σκόνη πάνω, όπως σας έλεγα πριν, γυαλίζει τώρα. Το βλέπετε, έχει κάτι σαν σκόνη πάνω. Σε άλλα σημεία έχει, αλλά δεν έχει το χρώμα. Κάνει το πιο καλό δέσιμο. Οπότε στα δεύτερα χέρια μετά θα είναι. Στα δεύτερα χέρια θα είναι. Θα κάτσει πιο καλά. Και αντέχει μετά σε χτυπήματα. Έτσι ώστε τώρα και κάτω, εντάξει, θα φάνε καμιά γραζουνιά, αλλά καμιά πέτρα, κάτι. Καλά πάμε, πάμε. Το υψηλής κάθηκε λίγο πιο δύσκολα από το απλό. Αν σας έβγαζε ένα απλό τώρα σπρέι νομίζω,
Θα βλέπω ότι θα καθόταν πολύ καλύτερα. Γιατί να μιλήσω αγγλικά, μίλα αγγλικά με λέει. Τώρα μιλήσω αγγλικά, μου κάνει όλο το επεισόδιο στα ελληνικά. We did a great job. Ναι, wow. Καλά, γαμό, ε. Άρχισε και ο λαιμός μου το κολοσπρί. Πάμε. Εντάξει, τι έγινε, η δουλειά έγινε. Αντοχής, extra strong. Κοίταξε, παιδιά, εντάξει, από κάτω θα είναι καπάκια. Μα δεν είναι θέμα του χρώματος, τώρα δεν ψήνω τον εαυτό μου. Το βάψουν είναι καλό, μαύρα είναι. Κατά μαύρα. Και με αστάρι πολλά χέρια. Απλά έχουν σημάδια. Βλέπετε από το ψόριασμα του μετάλλου, αλλά εντάξει. Δεν μπορούσα να κάνουμε κάτι γι' αυτό τώρα. Έλα πίσω, κάτσε να βάλουμε κάτι στην Πέμπα, μην την λερώσουμε. Γιατί μπορεί να κάνει. Έχω πράγματα. Καλά. Περίμενε. A few moments later. Πού είναι αφεντικό. Ραραραραραρα. Πού είναι συγκεκριμένο. Δεν σε φέραμε. Για να μην λερώσει τα χέρια σου, όχι τίποτα άλλο. Μαλάκα, ναι. Εντάξει, τώρα... Αυτά που μπαίνουν, ε. Είναι πάνω από την εξάτμιση έχει hit shields είναι όλα αυτά. Και οι βίδες τους. Και οι βίδες. Τι. Εξάτμιση. Ναι, ρε, σε πολλά σημεία της εξάτμισης από πάνω. Έχει βάλει την εξάτμιση. Α! Εγώ βρε μαλάκα. Να, εδώ είναι το ένα. Εδώ έχει τις τρύπες του, δες. Από εδώ, από εκεί. Όλη, κατά μήκος όλη η εξάτμιση έχει αυτά. Τώρα που μπαίνει το καθένα δεν θυμάμαι. Να σου πω τα αλήθεια. Μπήκε εξάτμισουλα, ε. Σου έφερα και λαστιχάκια. Για να δούμε πίσω. Μαξί, λάστιχα, δώσουμε πού πιάνει. Εντάξει, κάποια, δεν ξέρω τώρα πώς. Πού έπιανε αυτό, ρε φίλε, εδώ. Ήταν έχει αλλού κανένα το τέτοιο, ρε. Απεξάει, εδώ. Απεξάει. Από πίσω, δε θα μην φύγει εδώ. Πού κάνει. Λίγο χαμηλώνουμε. Ωρε. Τρύπα, fist fuck. Μαλέκα μπαίνει όλο το χέρι και έχει και αέρα. Για, μ' αρέσει πάρα πολύ έτσι που σκάθε εξάμψη εδώ. Ναι, αυτό δείξει το φυσί, φαίνεται. Και είναι και απ' εξά original, ναι ρε, φαίνεται. Βάλ το χέρι μέσα να δεις. Βάλ το χέρι μέσα. Ναι, πλάγια εκεί. Χρυσαφί κιόλας. Τώρα δεν ζητάει αυτό το χρυσαφί το χρώμα να κάνω και τις ζάντες έτσι. Δείτε μάγκε. Έτσι. Σκεφτείτε ότι εδώ είναι ο δρόμος. Φανταστείτε ότι εδώ είναι ο δρόμος. Καλά, ε. Τι κάνουμε, πού είμαστε. Ωραία. Την κατέβασε, σήκωσε τη μούρη πολύ, ε. Σήκωσε, δώσε πόνο. Όχι, τι είναι. Α, δεν σήκωσες. Αφού μαλάκα είναι πολύ χαμηλό. Μαλακία, τώρα έβαλες την τέτοια από εκεί, πούμε. Εντάξει, εύκολο. Το κάτω βγάλε. Ναι, ξέρω. Ρε. Τότε και ξεβίδωσε. Δεν το βγάζεις, ξεβιδώνει έτσι. Ναι, το ξέρω, με αυτό εδώ. Μπορείς να γυρνάς αυτό. Εγώ το είπα για πιο εύκολο, να το βγάλεις κλακ-κλακ. Δες από εδώ τώρα. Πολύ, ναι, σίγουρα δύο πόντους. Τώρα έτσι πως είναι βγαλμένα, θα σας ξεκολλήσω την άλλη φορά. Άμα θέλετε να το ψηλώσετε, όπως είναι αυτό εδώ, ξεκολλάς αυτό το κλακ, την ασφάλεια. Α, ξεκόλλησε. Και γυρνάς, βλέπεις. Το θέμα είναι πόσο, μα και πού έχει τέτοιο αυτό. Ωραία, ωραία. Κόντρα. Θα το δώσω εγώ δύο πόντους εδώ κάτω. Θα το δώσω εγώ δύο πόντους εδώ κάτω. Ναι, και από εδώ τώρα που είναι βγαλμένο, δες τι ωραία. Αν το γυρίσεις τώρα εδώ. Το θέμα, είναι... το θέμα είναι πόσο τέτοιο έχει, φίλε. Να... έχει ή θα φύγει. Για να με κόψει, δεν ξέρω. Ναι, άψω, έχω αφήσει τον Εύρο εδώ, εντάξει. Αλλά το βλέπω. Έχει. Θα δούμε τώρα. Πού θα βγει. Εντάξει, αλλά αυτό είναι τρεις πόντους σίγουρα παίρνω. Εντάξει. Και τρεις που λέει ο λόγος, κάτω γιατί. Κάτσε. Έχει δυόμιση, δύο και κάτι. Θα σου δώσει τρεις. Για σίγουρα. Έχει. Βασικά βγάλω το, δεν θα πάθει κάτι. Βγάλω να δούμε πώς φαίνεται. Έχει σπίδωμα, εντάξει. Εντάξει, εντάξει. Είναι φοβήθεια. Ξέρεις, άμα έχει και λίγο σήμερα κάνει γκράου κάτω και θα λένε ότι πάνε οι... 2,5 πόντου στο πόντου. Μαλάκα λέξη, όμως εδώ, ε. Δεν το είδα. Τώρα το δω ακόμα, περίμενε. Το κρατάω για... Ναι, το καλό το κάνουμε και το τέλος, ρε φίλε. 2,5 πόντου στο στάτσι. Τώρα, φως, φως. Να δώσω φως, περίμενε. Φως, φως, φως. Δώσε φως και φύγε, κοίτα. Ω, έβοξε κιόλας. Λοιπόν, έκανε βάσεις, εκεί που θα πρέπει να είναι η μαμά. Την έπιασε πιο πάνω την κρεμαγέρα, ώστε να είναι ίσια τα άκρα. Τα κρόμπαρα. Ναι, έτσι μετά. Εδώ, οριζόντια. Ώστε να έχει να στρίβει σωστά.
Κεντράτσμα πρέπει να την κάνεις απλά όταν το θυμηθείς. Θυμάσαι, και ένα κεντράτσμα. Την έχω κεντράτσμα. Α, τέλεια, σούπερ. Σούπερ. Οπότε είμαστε. Τι ωραία τα ανεβαμένα όλα τα μάξι από κάτω, καθαρό, ωραίο. Φίλε, πολύ. Πολύ ωραίο, ρε. Και άμα κάναμε και καλά το μοτέρ κάτι. Καλύτερο. Ωραίος. Θα ήταν ακόμα πιο καλό. Και κόλλησες αλουμίνιο, ε. Αλουμινένιο ήταν η βάση, παιδιά. Το μπρέζι μπροστά. Από τη γέφυρα το μισό μπροστά είναι αλουμίνιο. Αλουμίνιο. Να. Δεν πιάνει. Ήτανε. Ωραίος. Αυτό θα φέρνω με κέντρο και μετά στο τέτοιο. Ναι. Πάρα εδώ είμαστε. Ακριβώς. Με αμπεγγέλνηση εξάλλου. Έτσι είναι να κεράσει. Αυτό είναι. Μα τώρα έχει διαδρομή. Ναι, ναι. Να κάνει. Δεν έχει κούλερ μπήκε μπροστά. Ναι, δεν είχε. Αυτό τώρα επειδή ήταν το. Τερκουλεράκι εδώ. Ναι, ναι, σούπερ. Αχ, το σιδεράκι εδώ δεν έφερα. Έχω ένα σίδερο που άμα μπει θα το ισιώσει αυτό το κρατήσει. Λάμα εκεί. Ναι, έχει μια λάμα τώρα και αυτή δεν ξέρω αν θα κρατήσει καλά, αλλά θα δούμε. Αλλιώς θα πάω κανάτσιο και... Και από εδώ κάτω και από ένα σημείο. Εκεί που πιάνει αυτό στον αέρα, παιδί. Τώρα, παιδί μου, είναι δεξιοτήμον το αμάξι. Και κάπου αλλού το έχει, καταλαβαίνεις. Ναι. Γιατί ούτε από εδώ έχει. Ναι. Εντάξει, εγώ θα βάλω κανένα δυο σημεία με συνεμπλοκάκι θα στο κάνω. Okay. Θα στηρίξω να κάθεται ωραία. Σου φέρα εγώ τρία. Τι. Σου φέρα λαστιχάκια. Λαστιχάκια, εγώ θα σου βάλω συνεμπλοκ τα κάκια, ρε. Α. Να κάθεται ωραία. Αλλιώς που πιάνει. Εκεί, αλλού. Εκεί πιάνει. Μόνο εκεί είναι. Είναι διαδρόμο αυτό. Μια αυτή να τη βιώνουμε. Καλά, άμα δεν σκόλα και εσύ κάνει τσουνί αυτή να πιάσει κάπου. Αυτό σου λέω, θα σου βάλω τέτοιο ρεύμα. Έχει τη βάση τώρα αυτή να δηλαδή. Αυτή εδώ, θα τη φτιάξουμε λίγο. Πάντω κάτσε η εξάνιση. Ναι, κομπλέ. Ναι, μια χαρά. Ναι, ναι, τα είδα. Εξτέρνα και αυτά. Η εξτέρνα λέει και εσύ και μέσα τη βλέπετε. Γυρνάει, τα γυρνάει μέσα, αυτό που λέγαμε την άλλη φορά. Γυρνάει μέσα η external. Για να μην κάνει θόρυβο. Καλά, στη χειρότερη θα έρθω μια μέρα εδώ και θα σου πω ξεστή. Όπως είναι εδώ το τέτοιο, κόψε εδώ. Κόψε και εδώ, γέμισε το κίνο και βγάλει την άλλη κάτω εδώ. Άμα θέλω να κάνει θόρυβο. Το φίλτρο βενζίνης είναι άτος. Το? Το φίλτρο βενζίνης είναι από άτος. Ξέρω από τι είναι, αυτό εδώ. Ναι. Ξέρω. Από άτος. Ναι. Εκεί τι πάντα δεν μπορώ να κάνω να βγάλουμε αυτό και να βάλουμε ένα άλλο μεσολινάκια στο φίλτρο. Τι αυτό θα βάζω, θα πάρω ένα μαμά. Όχι, για να μην έχω αυτό να βάζω κάτι. Θα πάρω ένα μαμά. Έτσι. Θα βρω άμα έχει το ανταλλακτικό ή το γιο, θα βάλουμε το ίδιο. Απλά λίγο περίεργο, παλιό δεν φαίνεται. Παλιό, είναι άλλο θέλω. Ναι. Ενώ το ανταλλακτικό αυτό εννοώ. Μήπως κόβαμε εδώ και βάζουμε απλά ένα φίλτρο που μπαίνει μεσολινάκι σε φίλτρο, γιατί τα βενζίνες πια όλα που έχουν τα FC και αυτά είναι απλό φίλτρο. Για να γίνει αυτό να κολλήσουμε fitting πρέπει να βγάλουμε τέτοιο. Μόνο να βάλουμε αντάπτορα εδώ, ναι. Σε αυτό το fitting, ναι. Και να βιδώνει σε φίλτρο. Καλά, θα ψάξω εδώ να βρίσκω αυτό. Άμα βρω αυτό, δεν με πειράζει. Γίνεται να βάλουμε αντάπτορα, θα βρούμε και να βάλει σε αυτό. Θα ρωτήσω τον Παναγιώτη, αυτό έχει του κωδικού. Μπα και. Να, εδώ είναι. Ποιο? Ναι, εδώ. Κάπου. Α, ναι. Κάπου. Ναι. Από εδώ. Α, και εδώ έχει, ρε. Έχει εκεί. Α, είχε διπλή, ρε, φεύγει. Αυτό είχε διπλή εξάμιση, όχι. Το σούπερ έχει διπλή. Πότε, θυμάμαι. Ρε. Και γιατί έχει και από εδώ. Πότε είχε διπλή. Εγώ έχω βγάλει μια εξάμιση αυτού του μαμά. Κάπου την είχα βγάλει, νομίζω. Είχε έθιμη εξάμιση. Η οποία έκανε κάτι ζιγζάκ. Έκανε κάτι. Μήπως είχε καζάνι εδώ και εδώ. Α, καζάνι μπορεί να είχε δύο καζάνια που πηγαίναν σε ένα μετά. Σε μια, α, ένα, ναι, τελικό. Παίζει αυτό. Ναι. Για να κόψει η θόρυβο. Ναι. Εντάξει. Εκεί δεν μπορεί να κολλήσει και ένα σίδερο από εδώ, εδώ για να πιάσει και εδώ. Κοίτα, είναι πολύ μακριά. Εμεί θα πιάσουμε τώρα μία εκεί πίσω. Τα στάνταρ εδώ πάνω. Που είναι και ίδια. Α, και εδώ, ναι. Και εδώ πίσω θα βάλουμε ένα συνεμπλοκ από εδώ και ένα εδώ. Ναι. Αυτό ρίσκει. Εντάξει. Αυτά έχουν να δει. Αυτά όλα όταν κυκλοφορεί στα μάξι, ναι. Πατήσει. Το 80% θα φύγουν. Οι σκουριές φανεκές λες, ναι, ναι, ναι. Και μετά εγώ έτσι και όσο άμα δεν κάνω θα τις διορθώσω. Ρε παιδί μου, αυτά θέλουν να πάμε. Κατέβαζε μια. Πήρα τέτοια. Έχω παραγγείλει, θα τα φέρω. Μια την πίσω γέφυρα. Η γέφυρα, τι σου τι έχει φάει. Ναι, ναι, απίστευτο. Απίστευτο. Το φάγε. Καμιά όψη. Κάτι είναι εδώ. Λοιπόν. 2-3 ψυχές στο YouTube από κάτω στα σχόλια. Όχι, μα θέλω το αυτή μου να είναι έξω για να πιάνει το ραντάρ, έτσι. Πώς κάνω εγώ, ο Κιόνης που θα βάζει από μέσα να βάζει. Για τους τέτοιους, για τους συντάδες μου. Ναι. Τους έχεις γάμπιστ. Λοιπόν, μου είπε το παιδί ότι όταν κάνει κοψίματα το αμάξι, να δω το στροφόμετρο αν πέφτει απότομα έτσι.
Αν πέφτει απότομα, σημαίνει ότι διαβάζει στροφές κινητήρα, κοινό στο μάτι στροφάλου. Και όντως πριν που έκανε κοψιματάκια, το στροφόμετρο έπεφτε όχι σαν να πέφτουν στροφές. Όταν έκανε γκρακ, γκρακ, πολύ, πολύ απότομα. Ήταν και κρύο το αυτοκίνητο. Ναι. Κάτσε να δούμε. Σταματάω λίγο να δούμε τώρα το μάτι στροφάλου. Να πάρουμε και λίγο πορτοκάλι. Έτσι. Να δούμε το μάτι στροφάλου. Όχι, όπως θα μιλήσει, πάμε πορτοκάλι. Όχι, δεν θα πορτοκάλι. Να δούμε, μπας και είναι αυτό. Μου το είπανε δύο-τρία παιδιά, δεν θυμάμαι τώρα τα ονόματα. Σας ευχαριστώ. Και πήραμε ήδη με τον Παναγιώτη. Πήρε ο Παναγιώτης ένα ανταλλακτικό μάτι στροφάλου. Θα το αλλάξουμε άλλο προς το παρόν, να δούμε μπας και έχει ξεκουμπώσει, μπας και έχει κουνηθεί. Από εκεί είναι. Από εκεί μπορεί να... Από εκεί είναι. Εδώ, στα γρανάζια πρέπει να... Να το, εδώ πάνω. Εδώ πάνω. Κάτω σωλήνα. Κάτω τη σωλήνα. Ναι. Θα βάλω από κάτω το χέρι. Να το, εδώ είναι. Για να δω. Το βλέπεις, δεν φαίνεται πλέον. Όπου βγάζει ξάνθος τώρα ζέστη. Έλα. Τι έπαθε ο μηχανάκης. Άσου, φίλε. Τίποτα. Έσπασε, τι να σου. Όχι, αυτό τι είναι. Δεν ξέρω, με ρωτούσαν στο live τι έπαθε το μηχανάκι μου και αυτό τι έπαθε. Αυτό το είχα από πριν μου, το έχει ξαναρθεί αυτό το σύγκριτο. Okay. Σημαίνει ότι τραβάει το μάτι μου συνέχεια. Εδώ, αυτό είναι το θέμα. Τα λάστιχα. Τι έχουμε, καλά. Ναι, τέλεια. Δεν είναι καλά. Χάλια είναι. Γιατί βλέπω όλα, έχουν ακόμα τα λαστιχά στη σουμιά γύρω-γύρω. Τι είναι παλιά, τι είναι. Εγώ ρε φίλε, πίσω σίγουρα φεύγει το νιώθω. Τώρα. Παλιά έτσι είναι τα μηχανάκια, για πέτα μένει. Επικίνδυνα, αλλά τι είναι αυτό που έχει βάλει. Αυτό είναι το κινούμενο μου καντράν. Να σε ελαφρύνει. Γιατί δεν έχει κόψει plexiglass που δούλευε και σε plexiglass ένα κομμάτι κολλήσιμο. Γιατί με δεν παίρνει. Κατά το τσαγκάρι το παιδί δεν έχει παπούτσια. Εμένα με λέτε που έχω τώρα μέχρι. Και ο άλλο είχε ένα μηχανάκι. Ένα μηχανάκι ρε μαλάκι. Το χτάρι το βγάζει και ποτέ. Ένα μηχανάκι. Και μου έχει βάλει ταινία. Πρόσεχε το χαλάζει και όλα. Πρόσεχε ρε μαλάκι. Έπαιρνε νερό το ξέρει. Μη μου το σκίσει. Παίρνει νερό να ξέρει. Μη μου το σκίσει. Μαλάκα παίρνει νερό. Στο λέω. Είσαι μαλάκα, ρε φίλε, αλήθεια. Βάλε ταινία. Καλά, θα δεις. Βάλε ταινία. Θα κάνω εκεί πέρα. Βάλε ταινία στην ταινία. Όχι, δεν βάζω ταινία. Εδώ. Βάλε ταινία στην ταινία. Πω, πω, αν πάθει κάτι, μαλάκα. Να πάθει κάτι. Βάλε ταινία. Ταινία θα βάζω, ταινία. Άμα έσπα και το plexiglass, τι θα βάζεις. Όχι, συμφωνώ. Είδες. Respect. Έχεις ένα δίκιο. Ενώ τώρα βάζεις ταινία, βάζεις ταινία. Βάλε ταινία. Όχι ρε, διάφορα για να φαίνεται. Το μηχανάκι μου ακίνητο είναι 40.000 ευρώ. Και 5.000 στροφές. Τώρα που είναι ακίνητο, γιατί δεν βγάζεις αυτό το κουμπό στο 0 άνιστα. Έτσι το φτιάχνουμε. Τι ακίνητο. Αφού έχω βάλει το σελοτέιπ. Ποιο είναι ότι δεν μπορεί να βγάλει να βγει αυτό. Ναι. Τώρα που το σκίσει, μπορεί να βγει. Τώρα ναι, μπορεί να βγει. Μπορεί να ανοίξει μέχρι εκεί. Αυτό το βγάλει και το βάλει στο 0 τώρα θα είναι σωστά. Θα δίνει σωστά. Ξέρει τι μη είχε κάνει, για αυτού που ξέρουν. Το είχα αφήσει παρκαρισμένο, έβρεξε. Και δεν είχε. Φίλε. Και πήρε νερά μέσα εκεί. Ναι, πήρε νερά και πήγαινα και έκανε. Όπω κάνει μπέμπα. Όπω κάνει μπέμπα. Όπω κάνει μπέμπα. Εγώ στα λάρμ. Ανώβαν τα λάρμ. Ελεκτρολογικά. Έβγαζε φλάσ, έκανε ό,τι να είναι. Λοιπόν, τι καταλάβαμε σήμερα. Ότι το σούπερ δεν είναι έτοιμο. Λοιπόν, εντάξει. Είπε σε δύο μέρε ήταν έτοιμο. Έχει να κάνει intercooler και τη βάση κάτω. Να ενώσει το intercooler πάνω με την πεταλούδα. Ναι. Και το turbo. Το turbo εξάρμιση όλα αυτά μπήκανε. Και να κάνει τη βάση κάτω στα σμαν. Και να γατζώσει σωστά την εξάρμιση. Με λέει μέχρι την Παρασκευή σε δύο μέρε ήταν έτοιμο. Άντε τη Δευτέρα. Θα έρθει όταν να το πάρουμε. Θα κάνουμε Παρασκευή. Μεταφορά. Παρασκευή, Δευτέρα θα δούμε. Μαλάκα σου πρένε, δεν είναι. Ναι. Πού θα το βάλουμε. Πιάτζιο. Πού θα το βάλουμε. Αυτό είναι καλό ερώτημα. Θα πιστεύω. Πού θα το βάλουμε. Ξέρω, δεν έχει χώρο. Όχι, δεν έχει χώρο. Ζητείτε γκαράζ. Μαλάκα, with this bombshell, κλείνουμε το επεισόδιο.